Γεια σας. Ήθελα να σας πω ότι πριν από 90 ημέρες, δηλαδή πριν 90 ημέρες, δηλαδή 3 μήνες, έκανα έναν διαγωνισμό για να κερδίσω ένα ολόκληρο κουτάλι. Και μετά από 3 μήνες ή 90 ημέρες μου φέρανε το κουτάλι. Είναι μαγική η στιγμή που θα βγάζω το κουτάλι από το χαρτί. Ναι, είναι κουτάλι. Θα το δείτε. Είναι Kellogg's. Θα το ανοίξω και... Α, είναι ωραίο, είναι... Όχι, δεν είναι. Να, βγαίνει, είναι ωραίο, βγαίνει. Ολόκληρο κουτάλι. Και γράφει. Όχι έτσι. Όχι, τέλος πάντων. Καταλαβαίνετε. Όχι, έτσι. Τέλος πάντων, γράφει το όνομά μου πάνω. Και τώρα έχω ένα κουτάλι! Τι ωραία! Έχω κουτάλι! Με το όνομά μου. Νικηφόρος Κάπα. Ή Unique. Και ένα έξτρα. Επειδή είναι μεγάλο. Από εδώ και πέρα θα τραβάω βίντεο έτσι. Εκτός από το κουτάλι, σήμερα ήθελα να σας πω και για κάτι άλλο. Να το βάλουμε μέσα πρώτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ εσάς τα 5 άτομα που με βλέπετε. Όχι, τα 6 άτομα. Η γιαγιά μου, ο παππούς μου. Γιατί έφτασα τις 50.000 προβολές. Κοιτάξτε, μπορεί να μου πείτε ότι είναι λίγο ή πολύ, δεν ξέρω. Αλλά ευχαριστώ. Γεια. Κουτάλι.